το έχετε συζητήσει με τον προπονητή, αν η δική σου άποψη ποια είναι, αυτή η προετοιμασία τι ρόλο ακριβώς παίζει, είναι η γνωριμία με τον προπονητή, είναι βάση για φυσική κατάσταση, βάση για την τακτική, προετοιμασία για το πρώτο παιχνίδι, όλα μαζί, σε 12 μέρες όμως, πώς το σκέφτεσαι? Εντάξει, νομίζω μια προετοιμασία είναι, όπως είπες, και να γνωριστείς με τον προπονητή, αλλά αυτό πρέπει να γίνει σε ελάχιστο χρόνο. Σίγουρα πρέπει να δουλέψει ο προπονητής πάνω στα κομμάτια που θέλει με τους ποδοσφαιριστές. Και νομίζω, εντάξει, υπάρχει ελάχιστος χρόνος μέχρι το πρώτο παιχνίδι, αλλά πιστεύω ότι με πολλή δουλειά, όπως κάνουμε, και με αφοσίωση στους ποδοσφαιριστές που πρέπει να δείχνουμε στον προπονητή, πιστεύω όλα θα πάνε καλά. Προλαβαίνει μια ομάδα να μάθει ένα καινούργιο σύστημα μέσα σε 15 μέρες? Εντάξει, αυτό είναι σχετικό. Νομίζω ότι αν έχουν θέληση οι ποδοσφαιριστές, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή έχει και πολλούς νεαρούς ποδοσφαιριστές και έμπειρους. Και νομίζω τα συστήματα πάνω κάτω, νομίζω όλοι οι ποδοσφαιριστές τα ξέρουν. Ίσως τα έχουν παίξει στις προηγούμενες ομάδες που έχουν. Το θέμα είναι πώς θα δουλέψουμε εμείς αυτά τα συστήματα, τι χρόνο θα έχουμε να το κάνουμε αυτό. Και νομίζω ότι σιγά σιγά ίσως να μην είμαστε έτοιμοι ακόμα για τα καινούργια τα συστήματα που θέλει ο προπονητής να μας δείξει, αλλά νομίζω σε βάθος χρόνου θα τα καταφέρουμε. Για σένα προσωπικά αυτό το σύστημα τι σημαίνει? Είναι κάτι που σε βολεύει, είναι κάτι που σου δίνει πάλι δύο επιλογές? Πώς το βλέπεις? Εντάξει, ακόμα δεν έχουμε κατασταλάξει τι σύστημα θα παίξουμε. Το 3-5-2, λέω που δουλεύετε αρκετά. Ναι, αυτό που δουλεύουμε, εντάξει, νομίζω ο κάθε ποδοσφαιριστής πρέπει να προσαρμοστεί με το σύστημα που θέλει να παίξει ο προπονητής. Τώρα, αν με βολεύει ή όχι, αυτό θα φανεί στην πορεία. Απλά όλοι πρέπει να είμαστε έτοιμοι, γιατί η ομάδα χρειάζεται όλους τους ποδοσφαιριστές. Οι περισσότεροι λέτε και το αποδέχομαι, το θέλω να ξεχάσουμε την περσινή σεζόν. Τι είναι αυτό που πρέπει να θυμάστε για να μην ξαναγίνει? Πρέπει να θυμηθούμε σίγουρα τις απανοτές ήττες που είχαμε, την κακή ψυχολογία. Νομίζω αυτά και να θες να τα ξεχάσεις, δύσκολα τα ξεχνάς. Σε μια χρονιά που η ομάδα πήγε χάλια, απλά πρέπει να κοιτάξεις μπροστά. Δεν μπορείς να μείνεις, να τα θυμάσαι και να μένεις αυτά. Πρέπει να αλλάξεις σελίδα. Απλά πρέπει να τα έχεις τα πίσω μέρος του μυαλού σου για να τα αποφύγεις την επόμενη χρονιά. Τελικά η κακή ψυχολογία προέρχεται από το γεγονός ότι δεν υπάρχει ξεκάθαρο πλάνο. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ δύο χρόνια τώρα ουσιαστικά αυτοσχεδίαζε μέχρι που τελικά έσκασε. Εντάξει, η κακή ψυχολογία έχει πολλούς παραμέτρους. Είτε από τα αποτελέσματα της ομάδας, είτε είναι δύσκολο. Δηλαδή πέρσι, όπως είπαμε, ξεκινήσαμε καλά, μετά κάναμε αρκετές ήττες. Σίγουρα μετά είναι δύσκολο να έχεις ψυχολογία να κάνεις από αυτές ήττες, όταν δεν μπορείς να σηκώσεις κεφάλι και σε κάθε αγωνιστική και προσπαθείς να μην φας 2 και 3 γκολ. Πρέπει να σε βοηθήσει και η τύχη και τα αποτελέσματα, ώστε να έρθει και η ψυχολογία. Τα φετινά πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια, 16 Ιουλίου τώρα, θα τα αντιμετωπίσετε ακριβώς όπως όλα τα προηγούμενα? Πολύ σοβαρά, είναι ματς ζωής και θανάτου, πρέπει να κερδίσετε, ή μήπως κάτι αλλάζει φέτος λόγω της χρονικής συγκυρίας? Εντάξει, κάποιοι πάντοτε μπορεί να είναι σαν τα ματς προετοιμασίας, για παράδειγμα. Μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Νομίζω ότι κανένας δεν έχει το νου ότι αυτά τα ματς είναι ματς προετοιμασίας. Είναι ματς επίσημα και πρέπει να κερδίσεις για να περάσεις. Και είναι μάτς που πρέπει να κερδίσεις, να περάσεις και να μπεις στους ομίλους. Και δεν νομίζω κανένας παίκτης να τα δει σαν μάτς προετοιμασίας, ή και αν χάσουμε δεν έγινε και τίποτα. Νομίζω ότι η θέση του ΠΑΟΚ είναι στους ομίλους του Europa League και πρέπει να συγκεντρωθούμε και να δουλέψουμε σκληρά και να δούμε με σοβαρότητα αυτά τα μάτς για να περάσουμε. Επίτρεψε μου λίγο να ξανακάνω μια ερώτηση για το παρελθόν, δηλαδή για την περσινή χρονιά. Πολλοί λένε το Δεκέμβριο ήσουν στο συν 5 ΠΑΟΚ και κατάφερες να βγεις τελευταίος στα play-off. Σε αυτούς όμως τι έχεις να απαντήσεις? Ποια λογική εξήγηση μπορείς να δώσεις πέρα έτσι από την ατυχία ή οτιδήποτε άλλο? Η ίδια ομάδα που ήταν στο συν 5
στο τέλος βγήκε τελευταία στα play-off. Νομίζω δεν υπάρχει γι' αυτό λογική εξήγηση. Αυτό μπορούμε και εμείς και ο κόσμος και εμείς οι ποδοσφαιριστές. Σίγουρα υπάρχουν μεγάλες ευθύνες και σε εμάς οι ποδοσφαιριστές. Κυρίως σε εμάς, γιατί εμείς είμαστε αυτοί που παίζουμε μπάλα, εμείς αντιπροσωπεύουμε τον ΠΑΟΚ και πιστεύω κάναμε αρκετά λάθη. Αλλά όπως σας είπα, αυτή η χρονιά πρέπει να ξεχαστεί. Τώρα να ρίξω ευθύνες σε άτομα προσωπικά δεν θέλω και ούτε το έχω κάνει. Απλά λέω ότι το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης το έχουμε εμείς οι ποδοσφαιριστές. Κάνε. Απ' τη μία υπάρχει η δική σου στατιστική επίδοση των 7 assist. Πού ήσουν νούμερο 1 στην ομάδα. Απ' τη μία μπράβο σου και δεν μπορεί να πει κανεί τίποτα. Θεωρείς όμως φυσιολογικό για μια ομάδα να έχει ο δεξιός μπακ να είναι πρώτος assist? Μήπως αυτό είναι και ένα καμπανάκι έλλειψη ποιότητα στις άλλες γραμμές? Εντάξει, νομίζω στην αρχή η ομάδα, όπως ξεκίνησε και ήμασταν στους 5 βαθμούς, η ομάδα έπαιζε πάρα πολύ απλά πλάγια, έπαιζε καλό ποδόσφαιρο και νομίζω και εγώ και ο Ράτη είχαμε πολλές ασίστ. Τύχει να παίζω εγώ δεξιά από το Ράτη, γι' αυτό είχαμε ίσως και πολλές ασίστ, γιατί παίζαμε κυρίως από πλάγια. Μετά η ομάδα και έπεσε, δεν έπαιζε το ποδόσφαιρο που θα θέλαμε να παίζουμε, όπως παίζαμε στην αρχή. Και νομίζω αλλάξαμε και τον τρόπο παιχνιδιού. Αλλά σίγουρα σε μια ομάδα υπάρχουν ελλείψεις. Δεν μπορείς να βρεις μια ομάδα με ολοκληρωμένο ρόστερ. Από εκεί πέρα κοιτάς να δουλέψεις τα δυναμία σου, ώστε να μην φαίνονται μέσα στα παιχνίδια. Ο ΠΑΟΚ επένδυσε σε ένα νέο αθλητικό διευθυντή, ο οποίος έχει και το γενικό πρόσταγμα πλέον στην ομάδα. Είναι πλέον ξεκάθαρη η ρόλη. Γνωρίζετε ότι ο Άρνεσεν είναι το αφεντικό, με τον Ντούντορ φυσικά είναι ο προπονητή σα και υπεύθυνο αγωνιστικό τμήμα. Θα ήθελα, γιατί αρκετοί ρωτάμε συνέχεια για τον Ντούντορ και την άποψή σου για τον Άρνεσεν, όχι να τον κρίνει, αλλά πώς σας έχει προσεγγίσει και τι σας έχει πει. Εντάξει, με τον κύριο Άρνεσεν δεν έχουμε μιλήσει πάρα πολύ σαν ποδοσφαιριστές. Μας έχει μιλήσει 2-3 φορές. Από εκεί πέρα έχει πάρα πολλή εμπειρία στο ποδόσφαιρο, έχει γνώσεις και νομίζω πρέπει να τον αφήσουμε να κάνει τη δουλειά του. Αυτό. Ποιες είναι οι απόψεις από τον. Πρώτες εντυπώσεις από τον Εύρο. Η πρώτη εντυπώση είναι ότι του αρέσει πάρα πολύ δουλειά, η πειθαρχία και του αρέσει πάρα πολύ το γρήγορο ποδόσφαιρο και το επιθετικό. Αυτά τα λίγα προς το παρόν, τα άλλα θα μας τα δείξει, θα μας τα μάθει στην πορεία. Χωρίς να σου ζητήσουμε και είναι κατανοητό και σεβαστό κανένα σχόλιο για τα όσα συμβαίνουν στην Ελλάδα, το ξεκαθαρίζω αυτό. Είναι ένα επιπλέον κίνητο για τον κόσμο του ΠΑΟΚ, για εσάς δηλαδή να τους δώσετε χαρά με μια πρόκληση της Λοκομοτίβα ή μια καλή σεζόν? Εντάξει, νομίζω ότι στα πολιτικά δεν μπορώ να μιλήσω, αλλά ναι, το ότι πρέπει να δώσουμε χαρά στον ΠΑΟΚ είτε η Ελλάδα ήταν σε καλή κατάσταση είτε όχι, πρέπει ο ΠΑΟΚ και για τον κόσμο που αντιπροσωπεύει, σαν εμείς σαν ποδοσφαιριστές, πρέπει να δίνουμε χαρά κάθε Κυριακή που παίζουμε ή κάθε Τετάρτη. Δεν είναι μόνο αν είναι, δηλαδή, η Ελλάδα δεν είναι καλά σε οικονομικό επίπεδο. Εμείς πρέπει να δίνουμε χαρές, η δουλειά μας είναι να παίζουμε καλό ποδόσφαιρο, να κερδίζουμε, να προσπαθούμε να κερδίζουμε και να δίνουμε χαρά στον κόσμο. Και πέρα, άμα το κάνουμε αυτό, είμαστε και εμείς διπλά χαρούμενοι. Γιάννη, κάτι άλλο το οποίο το ζήσατε πέρυσι. Αν και φέτος έρχεται στη θέση να ζείτε στιγμές όπως στη Μυτιλίνη, όπως στη Λιβαδιά, όπως του Καραϊσκάκη, που ήταν, όπως ζήταμε να βγαίνετε το ρόχος, δηλαδή ήταν ο κρεμπινός πολύ μεγάλος. Τι θα κάνετε, τι σκέφτεσαι για αυτό το κομμάτι? Μια από τα ίδια? Πραγματικά δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να παρεύουν οι υπεύθυνοι για να καθαριστεί αυτό το πράγμα από το ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές πρέπει να ασχολούνται μόνο πώς θα παίξουν μπάλα και μόνο αυτό. Δεν πρέπει να ασχολούνται με διαιτησία. Αλλά από εκεί και πέρα ελπίζω να μην γίνουν τα ίδια πράγματα όπως έγιναν πέρυσι. Γιατί πραγματικά άνθρωποι είμαστε όλοι ποδοσφαιριστές και κάποια στιγμή μπορεί να ξεσπάσεις, να κρατήσεις τα νεύρα σου και να γίνουν άλλα πράγματα. Νομίζω ότι το καλύτερο πράγμα και για το ελληνικό ποδόσφαιρο αλλά και για τους ποδοσφαιριστές
είναι να καθαρίσει αυτό το πράγμα και όλοι οι ποδοσφαιριστές να ασχοληθούν μόνο με το ποδόσφαιρο. Στα πηγαδάκια που κάνετε και ακούγοντας όλες αυτές τις διώξεις ή οτιδήποτε άλλο, στο τέλος γελάτε με την έννοια, πιστεύετε ότι δεν θα γίνει τίποτα? Εντάξει, νομίζω ότι η δικαιοσύνη θα παρέμβει και όλα θα πάνε καλά. Από εκεί και πέρα σίγουρα υπάρχουν πίσω μέρες του μυαλού ότι μπορεί να μην γίνει τίποτα, μπορεί να έχουμε πάλι τα ίδια και να συνεχιστεί για χρόνια αυτό. Τι να πω, ελπίζω όπως είπα πριν να τελειώσει το θέμα ώστε να ασχοληθούν όχι μόνο οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ, όλοι οι ποδοσφαιριστές, τις ομάδες και να είναι μόνο συγκεντρωμένοι πώς θα παίξουν μπάλα και πώς θα δίνουν χαρές στις ομάδες τους και στον κόσμο της ομάδας.